Γεια σας παιδιά, θα παίξουμε Baby Yellow σήμερα μαζί με το Gamer Pro 100 Παύλα 030. Ναι, παιδιά. Παιδιά, και ο Fast Dragon 100 τραβάει από το δικό του κινητό, επειδή έχει κάνει edit. Τραβάει και αυτός βίντεο, οπότε γι' αυτός θα μιλάει στο δικό του βίντεο και εγώ παιδιά θα μιλάω στο δικό μου βίντεο. Γι' αυτό μπορεί και εγώ λίγο να μιλάω στο βίντεο του Fast Dragon 100 και ο Fast Dragon 100 στο δικό μου βίντεο. Μπορεί να γίνει και αυτό. Οπότε παιδιά τώρα Ξέρετε ότι αυτό είναι live. Δεν είναι live. Το live Fast Dragon 100 είναι όταν είναι ξέρω εγώ μία ώρα και βάλε. Αυτό θα είναι ένα τέταρτο. Αυτό δεν είναι live. Μερικά lives όμως έχουν και τέτοια. Δεν θα είναι live. Εγώ δεν θα το κάνω live. Εγώ θα το βάλω σε live αν μπορώ. Εγώ δεν θα το βάλω σε live. Εγώ live παιδιά μπορώ να ανεβάσω live ή αύριο ή την άλλη εβδομάδα. Μπορεί. Κι εγώ. Γιατί οι μάγκες, εντάξει, δεν ξέρω να ανεβάζω live. Δεν έχω ανεβάσει και ποτέ στη ζωή μου live. Μπορεί και να εδώ να πάμε Baby Yellow. Εγώ μπορεί να ανεβάζω για κάποια ώρα Fortnite. Να μου μάθεις εσύ όμως πρώτα. Ναι. Και μπαίνουμε στο παιχνίδι. Μπαίνουμε παιχνίδι. Εδώ του είχα δώσει το γάλα. Και τώρα πάμε δεν το να ξεκίνησα. αλλάξουμε την μπάλα. Πάμε να το αλλάξουμε τέλος πάντων, το μπεμπιλίνο ρε. Μπεμπιλίνο, ό,τι καλή ρε παιδιά, εντάξει τώρα. Πάνω. Και λέω... Είσαι φαν της πίτσας. Μπες στο eFood και βρες πίτσα φαν σε μοναδικές προσφορές. Sorry. Αυτό δεν το υπολόγισα σωστά, τέλος πάντων. Το μωρό που έκανε κοπάνα. Το μωρό... This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have new client message. Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for 3 nights. Μην δώσετε You just σημασία. need to feed him and put him to bed. Easy peasy. His bottle's in the fridge. The address is apartment 10 Obsidian Towers, and the keys under the plant pot. Take care. Thanks. Oh my god. Οπότε μάγκες, Συγγνώμη, τι κάγαρα βγει. τώρα που κάτι μου πω αδερφός μου. Νούμερο 10. Ο αδερφός μου λέει. Α, κλειδί. Αυτό. Σε ποιο σπίτι θες μπορείς να μπεις. Εντάξει. Κοιμήθηκε το μεταξύ. Κοιμήθηκε τέλος πάντων. Και πάμε τώρα να φτιάξουμε... Όχι, δεν έχω πάμε. Τι κάνω. Να πω τι φαίνεται πάμε. Πήγαμε. Μάγκες. Ωραία, αυτή είναι... Το μεταξύ έχω να παίξω... Έχω να παίξω Baby Yellow από τα 4. Εντάξει, άντε από τα 10, από τα 6. Εντάξει, εγώ τα 7. Αφού είσαι 11 ρε, εγώ είμαι 10. Και με έφαγε το. Και εγώ, το μωρό έκανε κοπάνα. Ωραία, και τώρα πάμε... Τελείωνε ρε. Join an active club and you can get El Primo SpongeBob for free. Bikini Bottom is coming to Brawl Stars. Here you Sorry ξανά. Παιδιά, δεν ξέρω τι μου λέει αδερφός μου. Τώρα μην δείτε και πολύ ψυχασία. Παιδιά, τι μου λέει αδερφός μου. Οπότε άμα δεν μιλάω πολύ στο βίντεο, μην δείτε και πολύ ψυχασία. Πάω πάρε φίλε. Αυτή είσαι αδερφός μου. Εμένα εξάδερφος είναι. Κοιμήσου, εντάξει. Βλάκ. Έλα να σου διαβάσω και παραμύθια. Εγώ τόσο καλός είμαι κιόλας. Across the shore, in distant lands, with dark stars overhead. They walked through the golden garden gate. Look at the pretty trees. Ναι, καλύτερα
Ωραία. Και το διαβάσαμε και το βιβλίο. Αποκοιμήθηκε το βλαμμένο. Πάμε να του δώσουμε αυτό. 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 Το μεταξύ τώρα εγώ θα του δώσω όλα τα παιχνίδια. Ο αδελφός μου ξέρει καλύτερα από μένα το BBL. Ο αδελφός μου ξέρει καλύτερα το BBL. Ναι. Δεν ξέρω το όνομά του. Γιατί είναι στο YouTube. Εγώ θα βάλω λίγα καλάθια. 0. Τι 0, μάλλον. Θα βάλω 1. Όχι, διαφήμιση, wall, σούπερ μάρκετ. Αγάταρη. Ένα καλάθι. Άστο τα 2 μάλλον. Αυτή μην ανοίξει ρε τηλεόραση. Μια φορά έχει ανοίξει. Τρομάξει. Θέλω να την ανοίξω γιατί δεν με αφήνει. Όλα τώρα λέει να πάω και κοιμηθώ. Θα κοιμηθώ. Όχι. Παπα, εγώ θέλω να κοιμηθώ. Τι παιχνίδι είναι αυτό? Πω το κλαψιάρικο. Το κλαψιάρικο ρε φίλε, όλο κλαίει, δεν μ' αφήνει ήσυχο. Σταμάτα. Να κλαις. Αόρατος είναι. Πώς άνοιξε η πόρτα μόνη της και δεν τον παρατήρησα καν. Πέτα από κάτω. Έλα να σου κάνω γάλα. Θέλεις γάλα? Δεν θέλεις γάλα. Τι θες ρε φίλε? Αυτό ρίξε το κάτω, δεν το θέλω. Το σπάσα λίγο. Έπρεπε λίγο έπρεπε πρώτα να διαβάσω το βιβλίο. Γιατί έχω ξεχάσει, sorry. But to sleep again. Να σε πάω στο δωμάτιο θες, οκ, έλα. Να μην έχεσαι κιόλας. Και πιο τρομακτική. Εγώ νομίζω ότι ήθελες να χέσεις. Και πιο τρομακτική. Κοιμήσου κι άσε μίσχο ρε φίλε. Ναι, τώρα θα σου δείχνω τώρα, για Μα αυτός κοιμάσαι ακόμα γρήγορα. Φαντάσου ότι λίγα. Εγώ. Όχι εσύ. Το μωρό. Το βίντεο τέλος. Διαβάσω μέσα λίγα και μετά από ένα λεπτό κοιμάται. 46 ευρώ, εγώ είχα μη δώσω 79,99 λέει. Σιγά μη δώσω 46. Στον Καλαμπέ. Βεβαίως από τύπους ακούς δούλια ρε φίλε, εντάξει τώρα ρε μάγες. Θα μου πείτε πώς το ακούω. Τι ώρα είναι? Ακούω και αν είναι... What should I wear? Of course, I can look good in everything. This one looks rather nice. Όχι ένα τέταρτο, λιγότερο, στα λεπτά. Yeah, I love it. Everyone must be. Θα σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τις 300. Μα Μαρία εγώ άκουσα. Night 3. Τι πιο τρομακτικό ρε. Night κι εγώ. Εδώ κόλλησε λίγο τη... Εγώ είμαι Night 2 ρε. Δεν μπορώ να αλλάξω ούτε καν κανάλι, με κοροϊδεύει. Ναι, θέλεις να σου ταΐσω. Ναι, να... Πού πήγε το γάλα ρε. Άσε με να βγω. Πρέπει να βρω το γάλα λέει και μετά να βγω. Α, καλά. Άντε. Εσύ το κάνεις. Εσύ το κάνεις. Έλα. Γιατί το άνοιξε αυτό? Είμαι χαζός. Τέλος πάντων. Ρε φίλε την καλύτερη. Γιατί να μπει food διαφήμιση ρε φίλε. Γιατί να μπει food διαφήμιση. Τι Φίλιπ. Ερχόμαι. Μισό λεπτό.
Η Πάνα έβγαλε μάτια ρε. Η Πάνα έγινε ζωντανή. Δεν ξέρω γιατί δεν έβγαλε πόδια και δεν έβαλε και το γυαλί της, δεν ξέρω. Η Πάνα συνήθως έχει γυαλί. Ναι, μην είχα σχογελάσει, γιατί άμα πας στο δωμάτιο θα σε πιάσω. Έλα εδώ, θα σε ψεκάσω. Τι με κοιτάς? Θα σε ψεκάσω με το νερό. Γράψτε κάτω στα σχόλια που θα το πετάξετε. Μπορεί και να μας συναντήσετε ποτέ δεν ξέρετε και να βγάλουμε φωτογραφίες. Ηράκλειο Κρήτης. Ηράκλειο στην Κρήτη. Όχι Πού έφτεξα ρε φίλε. στην Κρήτη, στον Καρτερό στην Κρήτη, στη θάλασσα. Θα το πετάξουμε εμείς. Όχι στο Ηράκλειο της Αθήνας. Δεν είμαστε στην Αθήνα, είμαστε στην Κρήτη. Στο Ηράκλειο της Κρήτης. Ναι, εντάξει. Δεν αντέχω άλλο. Πάει κοιμήσω, εγώ δεν ξέρω να έχουμε με σένα. Παραμύθιες. Θα μου το πετάξει το... Οχ. Εγώ το ξέρω, θα μου το πετάξει. Το χαζόρα μου πέταξε το τέτοιο. Ναι, αυτό θες. Το κουνέλι. Άντε επιτέλους. Μην τυχόν για μου το πετάξει τώρα. Εγώ τώρα. Αου. Ποιος έβρισε? Δεν φας Dragon. Γιατί βρίζεις? Μα δεν έβρισα εγώ. Ποιος έβρισε, αδερφάς μου δεν ξέρει να βρεις. Δεν είπε πως έβρισα να παίξω. Ναι, μάλλον. Εγώ δεν έβρισα καν. Δεν ξέρω αν μ' ακούσατε. Εγώ δεν έβρισα. Ο αδερφάς μου δεν ξέρει να βρεις. Τι λέει εδώ? Πήγα να βρίσω πριν. Τι λέει εδώ? Μπάτε τι box. On the DW. Λέει άσε το τόσο τραπέζι. Το τέτοιο. Ωραία, και πάμε για ύπνο. Τι είναι αυτό, αγορά? Αυτός είναι από το Skibidi Toilet. Από το Skibidi Toilet είναι αυτός. Τόσα. Skibidi Toilet. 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 Αυτή η διαφήμι, όλος αυτές οι διαφήμι. Ωραία, Gamer Pro κάτω παύλα 0.30 μετά από αυτό σταματώ στο βίντεο και εγώ. Ωραία μάγκες, μετά από το παραμύθι θα σταματήσουμε το βίντεο και θα έρθει και part 2. Και ναι μάγκες, τώρα το λέμε, ναι, χαστ, εδώ. Εδώ, Πέντε η ώρα λοιπόν. Ωραία μάγκες, έχω μείνει μόνο εγώ τώρα. Bye.
Γιατί μου μιλούσες, μην έχω σένα, μην έχω τον Νίκο που μιλάει σε αυτή την που στο βίντεο. Μου μιλούσες, δεν ακούστηκε στο βίντεο. Ναι, εσύ όμως αυτές που μου χάλασε εμένα το βίντεο. Μιλάς σε βλάβη, αλλά μου μιλάνε, παιδιά όλοι. Γιος δεν ξέρετε, εντάξει, λέγεται Νίκος. Κι εγώ. Ξέρετε τι σας έχω πει. Και τον άλλο τον ένα Αυτό με το... παιδιά, μπήκε ένα άτομο πάνω στο κανάλι μας, ο αδερφός μου, γιατί μιλάει πάρα πολύ. Δεν μας αφήνει. Συγγνώμη που χάλασε το βίντεο, αλλά δεν μπορώ να κάνω ένα παιδιά. Όλοι που μιλάνε ρε φίλε, τη μέρα που βρήκα να κάνω το βίντεο. Και εμένα μου. Έλεος δηλαδή. Ένα βίντεο που πηγαίνουν. Εντάξει, τώρα μην το σχολιάσω, είναι μικρό. Εντάξει, ναι. Τα παιδιά δεν μιλάνε το μαμαλό. Τον ακούτε, μικρός. Κάτι να έκανε 100 να το κλείσει γιατί πρέπει να φάμε μεσημεριανό. Εγώ, παιδιά, για να ξέρετε θα ανέβει το βίντεο ή αύριο ή όταν κάνω κάτι. Ο παίχτης μου ρε φίλε, κρίμα που ζαλίστηκε κιόλας, κρίμα ρε. Και ελπίθηκα. Τι κάνω? Έλα εδώ λίγο. Έλα εδώ. Θα κάνω όλα την αυτοκαπέλα. Μην μένετε να το ανεβάσω. Εδώ πέρα τι μου λέει ρε. Δεν κάνω, δεν καταλαβαίνω τι λέει να κάνω. Το σήμα του baby. Το άλλο βίντεο που θα βγει. Μα τι μου λέει να κάνω, μισό λεπτό, έλα εδώ. Θα πάμε στο ψυγείο, να τελειώσει το γάλα. Ναι, μην τυχώ και με κλείνει. Sorry μάγκες. Συγγνώμη πάρα πολύ για αυτό που είπαμε μόλις τώρα. Δεν ήθελα να το πω. Απλά με ενευρίασε το μωράκι. Το χαζούν. Δεν ήθελα να το πω καθόλου κιόλας, Αλήθεια. Παιδιά, sorry λίγο. Οκ. Παιδιά, sorry πάρα πολύ που έβρισα, δεν ήθελα να το κάνω. Ναι, Gamer Pro κάτω παύλα με 0.30, έλα λίγο. Πήγαν έξω. Ωραία, μετά άμα γίνει το act 1, μετά σταματάει το βίντεο. Τα Χριστούγεννα έχει και χιονάνθρωπο, εγώ δεν παίζω συνήθως τα Χριστούγεννα δεν πηγαίνω. Έρχομαι τώρα, μισό. Χαλάσαμε το βίντεο, τέλος πάντων. Συγγνώμη, βγήκα από το νούμερο 9 και τώρα... Σταμάτα! Τα μάτια σου γιατί είναι έτσι. Θα σου δώσω εδώ ένα βρωμιάρικο φίλε. Κλάνει μπροστά μου σαν το... Δεν πω τώρα τι. Με τον έλεγα και... Συγγνώμη, απλά τρόμαξα πάρα πολύ. Δεν το τέτοιο. Φύγε από εδώ να μην σε βλέπω χαζέ. Χαζέ μωρούκλα. Το χαζό ρε σου. Να αφήνω να μπούμε στο δωμάτιο. Μην τυχόν και μου το πω. Το χαζό. Τρόμαξα. Πού είσαι? Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα. Πάρτε.
Μα μισό ρε φίλε. Sorry μάγες. Sorry. Τι θες? Ναι, παραμύθισες. Μην κοιτάς. Έλα, πάμε να σου δώσουμε αυτό. Κάτσε κάτω! Τελείωνε! Χαζί. Μου φύγει να βγω έξω. Όχι! Να κάτσω με το... Μα τι... Ούτε αυτό δεν θες! Χαζί. Μα μισό λεπτό! Sorry, παιδιά. Εδώ θα πάθεις. Όχι.